ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Διάβασα κάτι σήμερα το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ από την Αγία Γραφή και έτσι πίστεψα ότι θα μπορούμε να ξεκινήσουμε την ομιλία μας με αυτό το παράδειγμα και με την παραβολή που είπε ο Χριστός μας όταν ήταν στην Ιερουσαλήμ. Ένας πατέρας, λέει, είχε δύο γιους. Ο νεότερος γιος του ζήτησε την περιουσία του, την κληρονομιά του, για να την επάρει. Ο πατέρας έκανε σε πράξη την αίτηση του νεότερου γιου και πράγματι χώρισε την κληρονομία του και την έδωσε και στο μεγαλύτερο αυτά τα οποία δικαιούταν και στο νεότερο. Ο νεότερος γιος επήρε την περιουσία και έφυγε από το σπίτι και έφαγε όλη την περιουσία στην ασωτεία. Επήλθε πείνα εις τον τόπο εκείνο και μη έχοντας καθόλου χρήματα από την άσωτη ζωή που έκανε και τα λεφτά τα οποία έφαγε με πόρνες και σε άλλες ασωτείες, αναγκάστηκε να δουλέψει ως δούλος σε κάποιον άνθρωπο ο οποίος είχε χήρους και πρόσεχε τους χήρους του. Επειδή όμως επήρθε πείνα και οι υπηρέτες δεν συμπαθούσαν τον νέο αυτόν, δεν το δίνανε ούτε λίγο φαγητό να φάει και έτσι αναγκάστηκε να τρώει από τα ξυλοκέρατα που τρώγανε οι χήροι. Όταν συνήλθε ο νέος, είπε: «Στον πατέρα μου ακόμα και οι μισθωτοί τρώνε το καλύτερο φαγητό. Θα πάω αμέσως στον πατέρα μου και θα τον πω πόσο αμάρτησα εις τους ουρανούς και εις αυτό. Και θα δουλέψω ως δούλος και όχι ως ιός του. Έτσι θα περάσω καλύτερα στον πατέρα μου παρά εγώ». Και πράγματι έτσι έγινε. Ο πατέρας του, επειδή ήταν ένας πάρα πολύ καλός άνθρωπος, κάθε μέρα από τον πόνο του που έχασε τον μικρότερο του ιό, έβγαινε μέχρι σε ένα σημείο έξω από την αυλή του σπιτιού του και τον περίμενε κάθε μέρα. Μόλις τον είδε μία μέρα που επέστρεφε ο ιός του ο νεότερος και πριν προλάβει ακόμα να του μιλήσει ο ιός του και να του πει αυτά που είχε σκεφτεί, έπεσε εις τον δράχυλό του και τον εφίλησε και τον ακαλοδέχτηκε. Συγκινημένος όπως ήταν ο πατέρας του, εδιάταξε τους δούλους και τους υπηρέτες να φέρουν του ένδυμα το καινούριο που είχε, τη στολή του την παλαιά, και να κόψουν το πιο θρεφτό μοσχάρι που υπήρχε εκείνη τη στιγμή για να γιορτάσουμε την επιστροφή του νεότερου γιου. Τον φόρεσε το δαχτυλίδι του και όλα τα κοσμήματα τα οποία του είχε χαρίσει ο πατέρας του και τα κρατούσε μέχρι την επιστροφή του ιού. Ο μεγαλύτερος ιός ήταν στους αγρούς. Όταν άκουσε γλέντια και χαρές, παρεξενεύτηκε και ρώτησε έναν υπηρέτη τι γίνεται. Του είπε: «Εγύρισε ο αδελφός σου και ο πατέρας σου από τη μεγάλη του χαρά εδιάταξε
να τάξουμε το πιο φρεχτό μοσχάρι και να ξεκινήσει η πανήγυρη και η εορτή. Εκείνος εθύμωσε και πήγε και διαμαρτυρήθηκε στον πατέρα του για αυτή του τη συμπεριφορά. Και του λέει ο πατέρας του, είναι δίκαιο, λέει, γέρο, να χαίρομαι σήμερα, γιατί ο αδελφός σου ήταν νεκρός και αναστήθη. Ήταν νεκρός και ζει. Είχε χαθεί και βρέθηκε. Του λέει ο μεγάλος γιος, εμένα, λέει, ποτέ δεν με έσφαξες ένα μοσχάρι και να κάνουμε την εορτή αυτή. Όλα όσα είχα, του είπε ο πατέρας του, είναι δικά σου. Αλλά έχω δίκιο να χαίρομαι, γιατί ο αδερφός του ήταν νεκρός και τώρα ζει. Έλα και εσύ να χαρείς μαζί μου. Ξεκίνησα αυτή την παραβολή, την συγκινητική αυτή παραβολή του αγαθού πατέρα ή του ασώτου Ιού, όπως θέλουμε το λέμε, και τα δύο είναι σωστά, για να παραπέμψω στη σημερινή εποχή που όλοι μας έχουμε ανάγκη από την συγχώρεση και την αγάπη και την μετάνοια των δικών μας ανθρώπων. Είτε είναι ο πατέρας που έχει χάσει το γιο του και τον ξαναβρίσκει, είτε είναι ο αδελφός τον αδελφό του, είτε η μητέρα την κόρη. Όλοι θα πρέπει να έχουμε το παράδειγμα του αγαθού αυτού πατέρα και να ανοίγουμε πάντοτε τις αγκάλες στη μετάνοια αυτών των ανθρώπων και αυτών των ψυχών. Είναι μια πολύ σκληρή εποχή στην οποία ο άνθρωπος, επειδή εξέφυγε λίγο από το δρόμο του Θεού, εσκλήρινε. Ο άσωτος Υιός είναι το παράδειγμα των ανθρώπων που παρέκλειναν από τη χριστιανική ζωή και με την μετάνοιά τους, τη συντριβή τους, επιστρέψανε στον Χριστό. Και η περίπτωση του Μεγάλου Ιού είναι οι άνθρωποι οι οποίοι υποτίθεται ότι κάνανε χριστιανική ζωή, αλλά στις πράξεις τους και στα έργα τους και στην καρδιά τους ποτέ δεν είχαν το Χριστό μέσα τους και εσκλήρινε η καρδιά τους, ούτως ώστε να μην δεχτούν ποτέ τη μετάνοια είτε του αδερφού του, της αδερφής τους, των παιδιών τους, τον πατέρα τους ή τη μητέρα τους, και έτσι να χάσουν τη ίδια τη ψυχή τους. Και αυτό λέει σοφά ο Χριστός μας, οι τελευταίοι, λέει, έσονται πρώτοι και οι πρώτοι, λέει, τελευταίοι, και ίσως να μην μπουν στη Βασιλεία μου. Γι' αυτό και εμείς σε οποιαδήποτε θέση είμαστε, να μην ξεχνάμε αυτά που περάσαμε και αυτά που μας ευεργέτησε ο Χριστός, που εγνωρίσαμε πολύ τον θάνατο κοντά και αυτή τη στιγμή ζούμε, και όχι μόνο ζούμε, αλλά έχουμε και μια ευλογημένη συνέχεια στη ζωή μας. Και όταν κάποιος αδελφός μας, είτε είναι φίλος μας, είτε είναι σύζυγος, είτε είναι αδελφή μας, η οποία πέφτει, ίσως πολλές φορές από το μίσος του πειρασμού και του διαβόλου, για να θανατώσει αυτή την ψυχή, έστω και από αδυναμία της, μην κλωτσάμε αυτή την ψυχή να πέσει περισσότερο. Και αν ο καθένας από ετάχθη, είτε είναι φίλος στη φίλη του, ή σύζυγος στη σύζυγό του, ή πατέρας προς ιό, ή πατέρας προς κόρη,
ή μάνα προς κόρη και μάνα προς γιο. Έγιναν εκατέρωθεν λάθη, είμαστε άνθρωποι και κάνουμε λάθη. Να έχουμε το παράδειγμα της συγχωρήσεως και της αγάπης του Χριστού στο πρόσωπο του αγαθωτέρου, που εδέχθηκε με μεγάλη χαρά και αγκαλιά ένα παιδί το οποίο έζησε στον θάνατο. Και πολλά παιδιά από εδώ έχετε ζήσει στον θάνατο, είτε με την άσωτη ζωή, είτε με τον εθισμό και τα ναρκωτικά και το. Μη σκληραίνουμε. Να μην ξεχνάμε ποτέ πως μας ευεργέτησε ο καλός μας ο Θεός. Αν γίνονται λάθη στις ανθρώπινες μας σχέσεις, δεν πρέπει να εξουθενώνουμε τα πράγματα. Να έχουμε αγάπη για να συνεχίσει ο Θεός να μας χορηγεί αγάπη μες στην καρδιά μας. Και στην πράξη, όχι στη θεωρία όπως ήταν ο μεγάλος ο Υιός, στην πράξη πρέπει να κάνουμε. Όπως ο Χριστός μας σταυρώθηκε στην πράξη. Στην πράξη έχασε 5 από τα 7 κιλά αίματος. Στην πράξη τον ξέσχιζαν τις σάρκες ενώ δεν έφταιγε. Έδωσε το παράδειγμα. Γι' αυτό και εμείς θα πρέπει να έχουμε δείξει στην πράξη το παράδειγμά μας της συγχωρήσεως και της αγάπης προς τον πλησίον μας. Όποιος είναι αυτός ο πλησίον μας. Είναι ο αδερφός μας, είναι ο φίλος μας, είναι η σύζυγός μας, είναι η μητέρα μας, ο πατέρας μας. Έτσι μόνο θα συνεχίσουμε να έχουμε ευλογία από τον Χριστό, να έχει αγάπη στην καρδιά μας και να φωλιάζει και να μεγαλώνει. Όχι έκανε ένα λάθος ο σύζυγός μας ή ο φίλος μας απευθείας να τον διώχνουμε και να χωρίζουμε και να σκληραίνουμε την καρδιά μας από εγωισμό. Να έχουμε κατανόηση και αγάπη. Οι ανθρώπινες μας σχέσεις να έχουν βάθος, να μην είναι επίκαιρες, γιατί επίκαιρη θα είναι και η ευλογία του Θεού επάνω μας, όπως ήταν στον Υιό τον πρώτο, που δεν τον εφύτευσε την αγάπη, γιατί δεν έκανε έργα αγάπης και έδειξε σκληρότητα, και αντί να δείξει αγάπη προς τον αδελφό του, γιατί ήταν στο θάνατο, εθύμωσε, γιατί ήθελε νεκρό τον αδελφό του και όχι ζώο. Θα πρέπει να έχουμε συγχώρηση, κατανόηση. Άνθρωποι είμαστε και σφάλματα κάνουμε. Μόνο ο Χριστός είναι αναμάρτητος. Για να μπορέσουμε να έχουμε και την αγάπη μέσα στην καρδιά μας. Να μην έχουμε σκληρότητα και εγωισμό. Όπου μας κάλεσε ο καλός Θεός, από οποιαδήποτε θέση μας κάλεσε, είναι εποχή που αρχίζεις πλέον και δύσκολα βρίσκεις αληθινή αγάπη στους ανθρώπους. Δεν ήταν οι άνθρωποι έτσι. Γι' αυτό εμείς θα πρέπει να κάνουμε μεγαλύτερο αγώνα αγάπης, ειλικρινούς αγάπης. Και αυτό γίνεται μόνο με τη συγχώρηση σε αυτόν που έσφαλε, στη μακροθυμία. Τσακώνονται τα ζευγάρια και με το παραμικρό χωρίζουν. Αυτό δεν είναι αγάπη, αυτό είναι εγωισμός και σκληρότητα. Έχασε η γυναίκα τη θέση την οποία την είχε πάντοτε ο Θεός. Και παράδειγμά μας είναι η Παναγία μας. Γυναίκα είναι. Θέση την οποία πιο μεγαλύτερη από αυτήν δεν έχει δώσει ο Θεός. Σε αντίκρουση ορισμένων ανθρώπων και ιδιαίτερως γυναικών που δήθεν υποστηρίζουν την ισότητα και έχουν καταφέρει με αυτή την ισότητα να βγάλουν τη γυναίκα από το σπίτι που είναι η βασίλισσα του νοικοκυριού
να βγάλουν τη μάνα έξω και αυτή τη στιγμή να παραπέουν με τα σπίτια και τα παιδιά. Η Παναγία μας, λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, ήταν από τις πιο όμορφες, αν μη τι άλλο η πιο όμορφη κοπέλα εκείνη τη στιγμή του κόσμου. Ήταν πανέμορφη και όμως έδωσε το παράδειγμα, γιατί ήταν και καλή νοικοκυρά και καλό ψυχή. Πάντοτε είχε τη συμπόνια μέσα της. Και πολλές άλλες αγίες γυναίκες που είναι παράδειγμα. Και ένα πολύ μεγάλο παράδειγμα είναι και η Οσία Μαρία Αιγυπτία, η οποία ήταν φοβερά αμαρτωλή γυναίκα και είχε φτάσει σε πολύ μεγάλο επίπεδο αστείας. Και όμως με την μετάνοιά της και με τη βοήθεια της Παναγίας μας έγινε Αγία και μάλιστα πολύ μεγάλη και βοηθάει πάρα πολύ κόσμο. Το λέω αυτό γιατί ο γέροντάς μου επώνεσε πάρα πολύ κάποια στιγμή και μου είπε ότι εμείς κάνουμε τα πάντα για την αγάπη του Χριστού, αλλά βλέπω πολλές φορές ότι οι άνθρωποι δεν θέλουν να γυρίσουν και αυτό πονάει πολύ τους ανθρώπους του Χριστού. Όταν εκείνοι κάνουν τόσες θυσίες και τη ζωή τους δίνουν, γιατί αυτό είναι να είσαι τέκνο του Θεού, να είσαι φασισμένος να δώσεις και τη ζωή σου, το χρόνο σου, την ξεκούρασή σου να τη μειώσεις για τον πλησίο σου, τις ώρες ύπνου σου να τις μειώσεις για την αγάπη προς τον πλησίο σου. Αυτό είναι θυσία πραγματική. Και βλέπω, λέει, ότι δεν θέλουν να γυρίσουν, γιατί επιμένουν να είναι στην απόλαυση και στον εγωισμό. Εμείς θα πρέπει να κάνουμε μεγάλη προσπάθεια, γιατί εδώ δεν έχουμε να πούμε ότι εντάξει κάναμε ένα λάθος, δεν πειράζει. Ισοδυναμεί το λάθος μας πολλές φορές θάνατο. Και επειδή υπάρχουν πολλά παιδιά τα οποία γνωρίσανε εδώ πέρα το θάνατο με τον έναν τρόπο ή με τον άλλο, πολλές φορές εγώ, ο οποίος δεν ξέρω πολλά πράγματα από τους εθισμούς, αλλά επειδή ο γέροντάς μου κάνει πάρα πολλά χρόνια την αγάπη να βοηθάει με τον τρόπο του, τον πνευματικό, πολλά τέτοια παιδιά, έτσι και εγώ σαν παλαιότερος καλογερός του λίγο θεαλουγήθηκα πάνω σε αυτή την εκπαίδευση. Η ρόλη, όπως έχουμε πει και σε παλαιότερα ομιλία, πως μου δίδαξε πολύ σωστά και ορθά ο καλός μου γέροντας, είναι διακριτή ανάμεσα στους πνευματικούς και στους λεγόμενους συμβούλους των εθισμένων ανθρώπων. Και έτσι πρέπει να παραμένει, να είναι διακριτή η ρόλη και να μην συγχαίει ο ένας με τον άλλο. Δύο πράγματα έμαθα, τα οποία δίνουν πραγματικά ζωή στα παιδιά αυτά. Είναι ο καλός ο σύμβουλος και τα λεγόμενα δωμάτια του νη α και του ΑΑ. Το νη α και το ΑΑ, τολμώ να πω, είναι σαν τον αγαθό πατέρα που είναι μια ανοιχτή αγκαλιά πάντοτε στα παιδιά αυτά. Πάντοτε είναι μια ανοιχτή αγκαλιά αυτά τα δωμάτια. Ειλικρινής, γιατί σε αυτή τη βάση έγινε, και με πολύ αγάπη και πάντοτε έτοιμη να βοηθήσει μέσα αυτή η κοινότητα των δωματίων αυτών, όπως έκανε ο αγαθός πατέρας, να αγκαλιάσει πάντοτε οποιονδήποτε έπεσε και επανήλθε.
Έτσι θα πρέπει να είναι και ο σύμβουλος βέβαια. Δύο πράγματα είναι η ζωή. Και μετά οποιοσδήποτε επιθυμεί και έχει το φωτισμό του Θεού να γνωρίσει και τον Χριστό, γιατί βέβαια ο Χριστός είναι μέσα εκεί στον Ι και στο Α. Γι' αυτό σας είπα ότι τολμώ να πω ότι είναι κάτι παρόμοιο όπως ο αγαθός πατέρας αυτά τα δωμάτια, που πολύ ξέρετε ότι έτσι είναι πάντοτε ανοιχτή αγκαλιά τον Ι και το Α, χωρίς κερδοσκοπία. Έτσι είναι και ο θάνατος όταν εμείς αποφύγουμε αυτά τα δύο πράγματα, όπως εγνώρισε παρολίγο και ο άσωτος Υιός που έφυγε από τον αγαθό πατέρα του και προσκόλλησε στην ασωτεία και στο θάνατο, που τώρα ήταν τα ναρκωτικά και το αλκοόλ και όλα τα άλλα. Πρέπει να είμαστε πάντοτε κοντά σε αυτά τα δύο πράγματα. Αλλιώς είναι πολύ εύκολο να γνωρίσουμε το θάνατο. Γι' αυτό θα πρέπει να κάνετε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια αγάπης ο καθένας όπου έχει ταχθεί σε αυτές τις καταστάσεις, ούτως ώστε να βοηθήσει ο ένας τον άλλον να γίνει σκοπός της ζωής του. Γιατί μιλάω σε ιδιαίτερους ανθρώπους που γνωρίζουν αυτά που λέω, να βοηθήσει ο ένας τον άλλον με ειλικρίνεια και όχι με εκμετάλλευση. Πάντοτε τα παιδιά να πηγαίνουν στα δωμάτια αυτά και πάντοτε να υπάρχει ένας σύμβουλος καλός, ο οποίος θα είναι παράδειγμα προς μίμηση. Γιατί μόνο έτσι αυτή είναι η ειλικρινή αγάπη σε πράξη. Αλλιώς κινδυνεύουν τα παιδιά να γνωρίσουν το θάνατο. Και δεν είναι απλό, επειδή έφυγε από μας λόγω που μας ευεργέτησε ο Χριστός και μακροθύμησε να ζούμε αυτή τη στιγμή. Πολύ εύκολα μπορεί να γυρίσουν τα πράγματα και να γνωρίσουμε το θάνατο. Όπως έγινε γνωστό σε πολλά παιδιά, τα οποία ήταν πολλά χρόνια καθαροί, όμως δεν κάνανε αυτά τα δύο πράγματα. Αυτά τα δύο. Διακόψανε την επίσκεψή τους στα δωμάτια και δεν είχαν σύμβουλο. Όσοι το κάνανε αυτό, άμα τους δείτε, έχουν γνωρίσει το θάνατο. Ή αν δεν τον έχουν γνωρίσει ακόμα, πλησιάζουν. Γιατί σίγουρα έχουν πιει. Γι' αυτό εμείς θα πρέπει να βοηθήσουμε πάνω στον τομέα αυτό. Όλα τα προβλήματα ξεκινάνε από εκεί. Και όταν έχουμε τακτοποιημένα αυτά τα θέματα και έχουμε έναν άλλο φωτισμό που ο καλός Θεός θα μας τον δώσει, τότε θα ξεκινήσουμε και τα πνευματικά μας. Που εκεί θα γίνει η ολοκλήρωση. Που και εκεί ακόμα θα πρέπει να τονίσω, και το τονίζω βαρισίμαντα, όπως η επιλογή του συμβούλου. Θα πρέπει να είναι και είναι πολύ σημαντική, το ίδιο και η επιλογή του Πνευματικού Πατρός είναι πολύ σημαντική και θα πρέπει να γίνει καλή επιλογή. Όπως ένας κακός σύμβουλος μπορεί να οδηγήσει σε όλεθρο
έναν συμβουλευόμενο, όταν η ζωή του δεν συμβαδίζει με αυτά τα οποία έχει θεσπίσει στη ζωή τον ΙΑ και το ΑΑ, το ίδιο και ένας πνευματικός, ο οποίος δεν γνωρίζει και έχει άγνοια από αυτούς τους ανθρώπους και από τους εθισμούς, μπορεί να οδηγήσει στην καταστροφή το παιδί. Προσέξτε το πάρα πολύ καλά αυτό. Η επιλογή του Συμβούλου και η επιλογή του πνευματικού πατρός, όσων θέλουν να έχουν πνευματικόν πατέρα και είναι έτοιμοι να κάνουν και πνευματική ζωή, θα πρέπει να είναι με πολλή διάκριση και η επιλογή θα πρέπει να είναι πάρα πολύ καλή. Να μην συχαίει ο πνευματικός πατέρας τα πνευματικά με αυτά των συμβούλων και των ΙΑ και του ΦΑ. Είναι διακριτή η ρόλη. Ο σκοπός είναι ίδιος, η σωτηρία της ψυχής του ανθρώπου, αλλά είναι διακριτή η ρόλη. Έχουμε πάρα πολλά προβλήματα, δυστυχώς, από πνευματικούς οι οποίοι δεν έχουν τη διάκριση των ομάδων που είναι σε εθισμό και πολλές φορές περιπλέκουν το σύμβουλο με το πνευματικό και εκεί γίνεται όλεθρος. Γι' αυτό και ο Θεός έδωσε χάρη σε ορισμένους ανθρώπους να είναι κοντά σε αυτές τις κοινωνικές ομάδες. Έδωσε χάρη σε ορισμένους ανθρώπους της ιεροσύνης να έχουν τη χάρη να μπορούν να διακρίνουν και να βοηθούν και να σώζονται ψυχές. Έτσι και εμείς θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί πάνω σε αυτές τις επιλογές. Και είναι εδώ το παράδειγμα του Μεγάλου Ιού που αντικατοπτρίζει το παράδειγμα των Φαρισαίων, οι οποίοι δείξανε σκληρότητα μεγάλη, γιατί στη θεωρία υποτίθεται ότι εζούσαν κατά γράμμα τις εντολές του Χριστού, αλλά στην πράξη έδειξαν μεγάλη απόσταση, γιατί δεν δείξανε ελεημοσύνη στην κατεραγμένη και στη συντετριμμένη ψυχή των ανθρώπων. Δεν δείξανε ελεημοσύνη σε έναν ναρκωμανή, σε έναν αλκοολικό, σε έναν φτωχό, σε μία άσωτη κοπέλα, και δείξανε σκληρότητα. Σαν να έχουν αυτοί οι άνθρωποι λέπρα. Και όμως ο Χριστός μέσα σε αυτούς τους ανθρώπους ήταν και τη λέπρα την εξαφάνισε με την αγάπη του και το αίμα. Έτσι, γι' αυτό βλέπουμε πολλές φορές βίους Αγίων ανθρώπων που ήσαν μέσα σε λεπρούς, όπως ήταν η γερόντισσα Γαβρίλια, η οποία, δόξα τω Θεώ, κοιμήθηκε 92 χρονών και όχι βέβαια από λέπρα, παρόλο που ήταν 60 και πλέον χρόνια στους λεπρούς, που με τον αέρα και μόνο κολούσες. Και όμως αυτή, όχι μόνο βέβαια είχε απόσταση, αλλά περιποιούταν κάθε μέρα και νύχτα με τα χέρια της, με το αίμα της τους λεπρούς. Και φυσικά με την αγάπη της αυτή δεν έπιασε ποτέ λέπρα. Το ίδιο και πολλές
κοπέλες οι οποίες είναι νοσοκόμες, οι οποίες δεν μπορούμε να πούμε το όνομά τους, διακονούσαν και διακονούν σε ανθρώπους που έχουν AIDS στο νοσοκομείο και δεν κόλλησε καμία της, ενώ διακονούν χρόνια με πολύ αγάπη, δίδοντας τη ζωή τους, αποφασισμένες να δώσουν τη ζωή τους, και όμως καμία από αυτές δεν έχει κολλήσει. Άρα εμείς θα πρέπει στην πράξη, και επειδή όλοι είμαστε σαν το νεότερο ιό, τουλάχιστον ας είμαστε όχι μόνο στην ασωτεία αλλά και στη μετάνοια το ίδιο. Αυτά ήθελα πρώτα να σας πω και μπορούμε να συνεχίσουμε με ερωτήσεις. Μπορείτε να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Ευχαριστώ, πατέρα. Εγώ έχω ένα δίλημμα εδώ και 6 χρόνια. Τόσο λίγα. Και ήρθα σε σκήτη πριν λίγο καιρό. Πώς πάντων μίλησα με έναν άνθρωπο, έτσι, με έναν μοναχό, και μου είπε να ακολουθήσω κάτι το οποίο εγώ δεν το ακολούθησα, και ακολούθησα αυτό που υποστηρικτίζουν. Και αυτό εμένα με φέρνει σε διχόνοια μέσα. Δηλαδή δεν ξέρω πώς, πού να... Απ' μία λέω ότι αν δεν κάνω αυτό που είμαι μοναχός, δεν, σαν να μην πιστεύω, ας πούμε, Χριστό, και απ' την άλλη που υποστηρικτίζουν εμένα με ξέρει σαν Γιάννη, σαν ένα Γιάννη αλκοολικό και ναρκωμανία, ας πούμε. Και δεν ξέρω, δηλαδή, και τώρα έχω μείνει στη Θεσσαλονίκη και έχω ακολουθώ το θέλημα του υποστηρικτή μου, αλλά απ' την άλλη έχω απομακρυνθεί πάρα πολύ, ας πούμε, εκκλησία. Θύμωσα δηλαδή με όλο αυτό που άκουσα, δεν ξέρω γιατί θύμωσα. Η ερώτησή μου τέλος πάντων είναι... Θύμωσες από αυτά που άκουσες από τον μοναχό? Ναι. Τι άκουσες δηλαδή, κάτι αρνητικό? Όχι, να επιστρέψω πίσω στην οικογένεια. Εγώ δεν ξέρω αν μιλάμε για αυτά τώρα, είμαστε κάποιοι. Επέστρεψα πίσω στην πόλη μου καθαρός εγώ για 4 χρόνια και υποτροπίασα κάποια στιγμή. Και αυτός ο μοναχός, ας πούμε, του είπα ότι αυτό και αυτό, και μου λέει: θα επιστρέψεις πίσω, θα σπουδάσεις αυτό το επάγγελμα της οικογένειάς σου, θα κάνεις τη δουλειά αυτή της οικογενειακής επιχείρησης και από εκεί πέρα θα σου ανοίξει τα φτερά, θα ανοίξουν οι δρόμοι σου. Αυτός το είπε ποιος? Δεν θέλω να αναφέρω. Όχι, εννοώ υποστηρικτής σου, δεν θέλω. Όχι, μοναχός. Ναι. Και ο υποστηρικτής μου, μόλις του είπα ότι θα επιστρέψω πίσω, μου λέει: τι να σου πω, μου λέει, έψα να κάνω δίκη, μου το φέρει στο κεφάλι. Μου λέει: αφού υποτροπίασε, θες να ξαναπάς πίσω σου. Τι να βρεις εκεί. Και είμαι τώρα σε αυτό το δίλημμα, ας πούμε, πίσω που είναι κάποια πράγματα που μπορώ να στηριχτώ. Εδώ πέρα δυσκολεύομαι πολύ οικονομικά στη Θεσσαλονίκη, προσπαθώ να το παλέψω. Αλλά με όλο το μυαλό μου λέει: πατέρα, να γυρίσω πίσω. Κανένα δίλημμα. Να κάνεις αυτό που λέει ο υποστηρικτής σου. Εμένα δεν μ' αρέσει το κάνω αυτό, γιατί πίσω έχει βόλεμα, κατάλαβες, πατέρα, τι παθαίνω εγώ. Να κάνεις αυτό που λέει ο υποστηρικτής σου. Στην ουσία, εγώ θέλω να κάνω αυτό που είμαι μοναχός. Και ζορίζουν που κάνουν στη Θεσσαλονίκη. Δεν θα κάνεις αυτό που λέει ο μοναχός, θα κάνεις αυτό που λέει ο σύμβουλος σου. Ευχαριστώ, πατέρα. Κάνοντας αυτό που λέει ο σύμβουλός σου, ο Χριστός θα σε βρει σίγουρα πάλι. Να ρωτήσω για το μεγάλο τον αδελφό θέλω. Γιατί είναι μούρι. Διάφορους αγαθούς πατέρες, ας πούμε, έχω γνωρίσει που με αγκαλιάσαν όταν γύρισα. Με αγκαλιάσανε με όλο το τίμημα, ας πούμε. Πλούσου να μην σε παραγκαλιάσανε. Ναι, όχι. Δεν έγινε αυτό, αλλά επειδή τυχαίνει και στη θέση του μεγάλου αδελφού να βρίσκονται αγαπημένα μου πρόσωπα, τα οποία όμως μετά είπανε: όπα, γιατί αυτός γύρισε, πού γύρισε και ήρθε τώρα ξαφνικά να πάρει όλη την αγάπη. Ναι, αλλά εγώ και αυτούς τους αγαπάω. Πολύ ωραία. Τι θα γίνει με αυτούς? Τίποτα, θα προσευχηθούν και ο Θεός τους αγαπάει περισσότερο από σένα και εμένα. Έχουνε δηλαδή, μπορούνε να σωθούν, ας πούμε. Εδώ ληστείσαι πάνω στο σταυρό, λίστεψε την παράδεισο. Okay. Ναι. Εγώ
όμως να ρωτήσω, ο άσωτος Υιός, ως προς αυτά τα τρία πράγματα, κατάφερε να συγχωρέσει τον εαυτό του που διάλεξε το λαθοδρόμο, κατάφερε να αγαπήσει τον εαυτό του και να έχει στην καρδιά του όχι πια σκληράδα, αλλά αγάπη για τον ίδιο τον εαυτό? Γιατί η παραβολή δεν λέει τίποτα γι' αυτό? Θα ήθελα να συνεχίσει γι' αυτό. Είπε ότι συνήλθε. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι συγχώρεσε τον εαυτό? Βέβαια. Και έδειξε μάλιστα πολύ ταπείνωση και αγάπη. Και είπε ότι εγώ, λέει, δεν θα ζητήσω τη θέση του Υιού. Θα ζητήσω τη θέση του δούλου στον πατέρα μου. Έδειξε πολύ μεγάλη αυτογνωσία και πολύ αγάπη και ταπείνωση. Γιατί δεν είπε εγώ θα πάω να ζητήσω τη θέση του Υιού που την είχε. Εγώ, λέει, θα ζητήσω τη θέση του δούλου και μάλιστα τελευταίου δούλου. Αυτό έδειξε πολύ μεγάλη αυτογνωσία και αγάπη. Αγάπη για ποιον? Αγάπη έδειξε και προς τον εαυτό του, προς τη δικιά του την ψυχή. Γιατί δεν επέλεξε το δρόμο της απελπισίας και της αυτοκτονίας, επέλεξε τη μετάνοια και το σωστό δρόμο που είναι η αγάπη και η αυτογνωσία. Από την πλευρά των ανθρώπων που ας πούμε δεν έχουν κάποια προβλήματα, αλλά τους πλησιάζουν άνθρωποι με προβλήματα και σαν άνθρωποι και σαν χριστιανοί τους αφήνουμε να πλησιάζουν, τους βοηθάμε, είτε είναι φτωχοί, είτε είναι ναρκωμανείς, είτε είναι οποιοσδήποτε έχει πρόβλημα. Και στη σύγχρονη εποχή σε πλησιάζουν οι άλλοι περίγυρους και σου λένε τον βοήθησες μέχρι ένα σημείο. Να είσαι πιο αυστηρός, ας πούμε, πιο αυστηρή με τους ανθρώπους γύρω σου, γιατί μπορεί να σε εκμεταλλευτούν και μπορεί να τους βοηθήσει και 2, 3 και 5 και 10, να συνέχεια δίπλα τους, και έχεις απ' την άλλη τους άλλους συνανθρώπους που σου λένε όπα, μέχρι ενός σημείου. Γιατί θα σε εκμεταλλευτούν ή μπορεί να σε εκμεταλλεύονται, μπορεί να μην είσαι αυστηρός και να τους κάνεις κακό, να τους κακομαθαίνεις. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Συνεχίζουμε να δίνουμε και να δινόμαστε, ή και να είμαστε επικείς για να είναι και ο Θεός μαζί μας? Και αυτό το πρότυπο, ας πούμε, έχουμε, ότι πρέπει να είμαστε επικείς και να αγαπάμε για να μας αγαπάει και να μας συγχωρεί και εμάς. Για όλα πρέπει να έχουμε διάκριση. Αυτή τη διάκριση πώς θα την... Είναι η μητέρα των αρετών. Ναι. Αυτή μόνο με τη ζωή μας θα μπορέσουμε να την αποκτήσουμε. Με τα λάθη μας και με τα καλά μας. Από εμπειρία. Από εμπειρία. Βέβαια η διάκριση τη φέρνει χάρη στο Θεό. Είναι και σαν καλόγερος θα πω ότι μόνο με τη μυστηριακή ζωή ενός χριστιανού εμφυτεύεται με τη χάρη του Θεού στην καρδιά μας και στο μυαλό μας η χάρη του, η διάκριση του Θεού, που είναι η μητέρα των αρετών. Τώρα όμως ο άλλος θα μου πει εγώ είμαι βουδιστής, εγώ είμαι μουσουλμάνος. Τι μου λες? Με την εμπειρία της ζωής, η συνείδησή μας, που για μας ξέρουμε ότι είναι η φωνή του Θεού, θα μας πληροφορεί για το τι πρέπει να κάνουμε. Όσο όμως για την αντίδραση του περίγυρου, να θυμηθούμε ότι ο Χριστός μας είχε πάντοτε τη σφοδρότατη επίθεση των Φαρισαίων όταν πήγαινε στις πόρνες και στους τελώνες και τους είπε εγώ ήρθα εδώ πέρα όχι, λέει, για τους υγιείς αλλά για τους αρρώστους, για να τους κάνω καλά. Και είπε ο Χριστός κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ, λέει, δεν ήρθα εδώ πέρα να δώσω ειρήνη, ήρθα να δημιουργήσω πόλεμο. Ο πατέρας θα εναντιωθεί εναντίον του γιου, η μητέρα εναντίον της νύφης και της κόρης. Και αυτό το είπε ο Χριστός εκδηλώνοντας ότι η χριστιανική ζωή, οι εντολές του θα φέρουν σφοδρότατη αντίδραση πρώτα μέσα στη ψυχή μας
που είναι ο εγωισμός και τα πάθη που προέρχονται από τον εγωισμό, γιατί όταν αφαιρείς το χρόνο σου για έναν φίλο ο οποίος έχει πρόβλημα, αντιδράει όχι εξωτερικά πρώτα απ' όλα οι άνθρωποι, εσωτερικά ο δικός σου κόσμος αντιδράει, γιατί σου λέει τώρα τι με απασχολεί αυτός, θα μπορούσα να πάω σινεμά, θα μπορούσα να κάνω 1.000 πράγματα. Αντιδράει πρώτα, αυτό εννοούσε ο Χριστός, ο πόλεμος, θα δημιουργήσω πόλεμο πρώτα μέσα στον εσωτερικό μας κόσμο που είναι το εγωιστικό κομμάτι και μετά θα δημιουργήσω πρόβλημα στο εξωτερικό κομμάτι. Και εμείς τη διάκριση λίγο με την, εκτός από την εμπειρία και με την προσευχή και με... Και πάνω απ' όλα με την αγάπη προς τον πλησίο. Εκεί ο Χριστός είναι κοντά μας. Βέβαια, τη διάκριση θα τη δούμε με την εμπειρία. Και ο Χριστός ακόμα ενώ ήξερε από την αρχή τη ρίζα του Ιούδα, τον εδέχτηκε ως Απόστολο. Τον εδέχτηκε. Παρόλο που ήξερε ότι αυτός θα τον σταυρώσει. Απλά λένε οι πατέρες της Εκκλησίας ότι περίμενε να μην μεταμεληθεί αλλά να μετανοήσει. Δηλαδή να μην αυτοκτονήσει. Γι' αυτό και λένε συγκλονιστικά κάποιοι Άγιοι Ιεροκήρυκες ότι όταν πήγε να κρεμαστεί ο Ιούδας 3 φορές ελίγησε το κλαδί για να μην κρεμαστεί. Εμείς θα πρέπει να συνεχίσουμε αυτό το δρόμο της αγάπης με διάκριση. Ο καλός Θεός θα μας φέρει ανθρώπους που θα μας βοηθούν ούτως ώστε να μην κάνουμε πολλά λάθη, αλλά πάνω απ' όλα θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε τον κακό μας εαυτό, τον εγωισμό μέσα στην καρδιά μας. Αυτό είναι ο πόλεμος, ο πρώτος, και νικώντας αυτόν τον σφοδρότατο εσωτερικό πόλεμο που θα έχουμε, γιατί όλες οι καταστάσεις, όλα τα προβλήματα των ανθρώπινων σχέσεων προβλέπονται από τον εσωτερικό εγωισμό μας. Από πουθενά. Τίποτα εξωτερικό δεν μπορεί να μας πειράξει αν ο εσωτερικός μας κόσμος είναι τακτοποιημένος. Θέλω να ρωτήσω, Πατέρα Ευγένεια, ως εθισμένη δεν μπορώ να αγαπήσω τον εαυτό μου. Αυτό είναι το πρόβλημά μου εμένα. Που, και θα μου πείτε πάλι, ίσως χρειάζεται διάκριση, αλλά αν μπορείτε να μου απαντήσετε έτσι κάπως, πώς μπορώ να διακρίνω ότι φταίει ο εσωτερικός μου εγωισμός ή η αρρώστια μου αυτή που ξεκινάει ίσως από μικρό παιδί, φταίω εγώ, φταίνε άλλοι, που δεν μπορώ να αγαπήσω τον εαυτό μου. Δεν μπορώ, εμένα η αρρώστια μου είναι ότι δεν μπορώ να κάνω το καλό στον εαυτό μου. Ή είμαι τόσο αμαρτωλή που κάνω συνέχεια αυτό που απολαμβάνω ή το εγωιστικό, ή είμαι αυτό, ή πραγματικά ένα κομμάτι μου δεν μπορεί να με αγαπήσω, πώς να το εκφράσω. Πηγαίνεις στα δωμάτια. Πηγαίνω. Όχι Έχεις πολύ σύμβολο. Έχω. Τότε αγαπάς τον εαυτό σου. Πατέρα Ευγένεια. Τρίπλο ωραίο. Όταν έχεις ανθρώπους γύρω σου οι οποίοι συστάθηκαν στη ζωή σου σε πάρα πολλά θέματα ή χτύπησαν τον δρόμο για κάτι καλό, για να βοηθηθείς, να βοηθήσεις κτλ. Και αυτοί οι άνθρωποι στην πορεία γίνονται ενοχλητικοί με τον τρόπο τους, με τη συμπεριφορά τους, προσπαθούν να δημιουργούν, όχι να κάνουν κακό με πράξεις, με λόγια, πώς να το εκφράσω, γίνονται αιρετικοί, να το πω, απέναντί μου. Και προσπαθώ εγώ με τη σιωπή και με την ταπείνωση έτσι να τους αποφύγω και να δείξω ότι καταλαβαίνω ότι δείχνω ότι με ενοχλούν αυτά που κάνουν, αλλά επειδή σε αυτοί οι άνθρωποι με ευεργέτησαν κάποια στιγμή, δεν θέλω να τους
ενοχλήσω ή να τους το πω αυτό που κάνουν, που με ενοχλούν με τη συμπεριφορά τους. Το μόνο που κάνω είναι να προσεύχομαι. Αλλά μπορώ να πω ότι πάντα δεν προσεύχομαι με θέρμη και πολλές φορές το κάνω και έτσι απλά ότι τάχα προσεύχομαι για αυτούς τους ανθρώπους. Τι μπορώ να κάνω εγώ για τους ανθρώπους έτσι. Λέω τους αφήνω γιατί με βοήθησαν κάποια στιγμή και δεν θέλω τίποτα. Θέλω να είναι καλά, αλλά θέλω να είναι εκεί μακριά μου. Δεν θέλω να είναι πλέον κοντά μου αυτοί οι άνθρωποι. Τι πρέπει εγώ να κάνω γι' αυτό? Να συνεχίζεις να προσεύχεσαι για αυτούς. Τίποτα. Και η προσευχή μυστηριακά θα πληροφορήσει και τη δικιά του την καρδιά. Απλά η ζωή προς την αγάπη που είναι ο ίδιος ο Χριστός μας δεν έχει τέλος. Γι' αυτό θα πρέπει να έχουμε μια συνέπεια και μια συνέχεια στην αγάπη αυτή. Αλλιώς θα επιστρέψουμε στο μηδέν και από το μηδέν θα πάμε στην άρνηση που είναι ο εγωισμός, ο φθόνος, το μίσος κτλ. Τίποτα δεν είναι δικό μας. Μας το εχάρισε ο Θεός, όλα τα χαρίσματα μας τα χάρισε Εκείνος. Άρα και την αγάπη που κάνουμε και τη βοήθεια που κάνουμε, Εκείνος μας τα χάρισε. Εμείς θα πρέπει να έχουμε μια συνέπεια σε αυτή την αγάπη, έτσι ποτέ δεν θα επομισθούμε αυτή τη βοήθεια που κάναμε και στον τελευταίο συνάνθρωπό μας και αντί να αυξάνεται αυτή η βοήθεια να τη μειώσουμε και να την εκμηδενήσουμε δημιουργώντας τέτοιες συμπεριφορές. Εμείς όμως θα πρέπει να προσευχόμαστε για αυτούς τους ανθρώπους. Ναι, όταν το κάνω αυτό αισθάνομαι πιο καλά μέσα μου, πιο γαλήνια, ήρεμη, αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. Πάντοτε αυτό θα κάνεις, τίποτα άλλο. Μέχρι να βρουν και αυτοί τον εαυτό τους και να δουν ότι αυτό που κάνανε δεν ήταν δικό τους, αλλά ήταν από τον ουρανό. Και σε οποιαδήποτε ανθρώπινη μας σχέση, να ξέρετε, όταν δίνουμε μεγάλη αγάπη είτε στο φίλο μας, είτε στην αδελφή μας, στα αδέλφια μας, είτε στο συναδελφό μας, είτε στο σύζυγο, τη σύζυγο, δεν είναι δικιά μας η αγάπη. Και η αληθινής και ειλικρινής αγάπη, όπως έχουμε πει και παλαιότερα, δεν ζητάει ανταπόδοση, μόνο δίδει. Δεν ζητάει να πάρει. Όπως η μητέρα δεν ζητάει ποτέ να πάρει πίσω την αγάπη που δίδει στο παιδί της από το παιδί της. Πάντα δίδει. Έτσι πρέπει να κάνουμε και εμείς. Δεν είναι συναλλαγή η αληθινή αγάπη. Είναι ζωή. Και όταν αγαπάς, μέχρι και τη ζωή σου δίνεις. Όπως μας δίδαξε ο ίδιος ο Χριστός. Πιστεύω να σας κάλυψα. Βαγγέλη, θες να πεις τίποτα? Πολλά. Ακούω. Το αυτή μου είναι πιο μεγάλο τώρα. Έχουμε και άλλη σειρά. Όποιος θέλει, ελεύθερα. Να ρωτήσω άμα είναι κάτι, αφού μου δίνεται όμως το ελεύθερο. Πάντα. Θέλω από εδώ και πέρα, μένα θα μιλήσω, γιατί νιώθω ότι το θέλω. Θέλω από εδώ και πέρα να βρω το δρόμο και να ακούω, να βλέπω, να το μαθαίνω, δεν ξέρω πώς, το θέλημα που έχει ο Θεός για μένα. Δηλαδή θέλω να αρχίσω να βλέπω φως στη ζωή μου. Εσείς έχετε πολύ δυνατές προσευχές εκεί μέσα. Εγώ δεν ξέρω να προσεύχομαι. Πέρα από την προσευχή, στην οποία έχω καταλάβει ότι είναι θέμα άσκησης. Δεν μπορώ εγώ να προσεύχομαι ακόμα όπως το θέλω. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Έχεις πνευματικό.
αποκτήσαμε πριν από λίγο καιρό. Θα δεις σε λίγο σιγά σιγά το φως. Μη βιάζεσαι. Είμαι λίγο βιαστικός στην άλλη. Έκανες στην αρχή και θα δεις σιγά σιγά. Μόνο να το συνεχίσεις αυτό. Άμα δείξεις συνέπεια και συνέχεια, τότε όλα θα στα πληροφορήσει ο Θεός μέσα στην καρδιά σου πάνω από. Ευχαριστώ. Εγώ γέροντα δεν παθαίνω. Εγώ ταυτίστηκα τώρα με τον άστο ιό και νιώθω μια ζωή άστος ιός. Όλοι άσο τι είναι. Και από τη μια με λέει υποστηρικτής μου να κάτσω στο Θεσσαλονίκη και από την άλλη όχι, πω τώρα αυτά που είπατε. Και λέω είμαι άστος ιός. Έπρεπε να γυρίσω πίσω. Γι' αυτό το είπα. Έχει λίγο χιούμορ αυτό, αλλά εγώ βασανίζομαι πραγματικά από αυτό. Φοβάμαι πολύ να ζήσω το μπροστά, χωρίς μπαμπά, χωρίς μαμά, χωρίς την οικογενειακή θαλπορή, την επιχείρηση. Και τώρα έφαγα το παραμύθωρα. Να, το είπε και ο γέροντας. Άστος ιός. Γύρνα πίσω μου, χάρη γιατί και τελειώσαμε, ξανά μανά, ας πούμε. Στη δικιά σου την περίπτωση. Ο πατέρας σου είναι το μία αλφα. Και ο υποστηρικτής σου. Όχι ο πατέρας σου. Γι' αυτό λέμε ότι υπάρχει διάκριση στις ανθρώπινες καταστάσεις. Σε μένα ο πατέρας μου και η μάνα μου και όλο το σύμπαν είναι ο γέροντάς μου. Είναι το μοναστήρι. Σε εσάς είναι το μία αλφα. Το αλφα, τα δωμάτια. Και οι υποστηρικτές σας. Απλά, όπως είπαμε και πριν, η επιλογή των υποστηρικτών είναι πάρα πολύ σημαντική. Όλα τα προβλήματα που με έχουν πει έμπειροι σύμβουλοι, χρόνια, όλα τα προβλήματα ξεκινάνε σε εμάς, σε αυτή την κοινωνία των ανθρώπων, είναι η αποχώρηση των ανθρώπων από αυτά τα δύο. Από τα δωμάτια και από το να μην έχουμε σύμβολο και υποστηρικτή. Από εκεί ξεκινάει. Άρα, όπως είπε ο Χριστός, όταν του είπανε σε γερεύει η μάνα σου και ο πατέρας σου και τα αδέλφια σου, και τι είπε ο Χριστός? Μάνα μου και πατέρας μου είναι αυτός που κάνει σε πράξη τις εντολές του Θεού. Και για σένα, μάνα σου και πατέρας σου είναι τα δωμάτια του μία αλφα και ο υποστηρικτής σου, ο οποίος θα πρέπει να είναι καλός. Αυτή είναι η σωτηρία σου. Τίποτα άλλο. Κάντα αυτά και ο Χριστός εκεί θα είναι. Και μη φοβάσαι. Ευχαριστώ. Θέλεις να μου πεις τίποτα? Ή θέλεις κάτι να ρωτήσεις? Δανάη, εσύ έχεις ερωτήσεις εσύ? Θέλω να ρωτήσω. Ξέρω. Πες μου. Ο Γιάννης δεν τη γλιτώσει από πίσω επειδή καλύπτεται. Καλύπτεται. Εμένα εκείνο που με απασχολεί είναι κάποιος πώς μπορεί να συγχωρήσει τον εαυτό του και να τον αγαπήσει, εγώ προσωπικά δηλαδή, και να νιώσω ευγνωμοσύνη, ας πούμε. Εκείνο που ανακάλυψα, ας πούμε, τον τελευταίο καιρό είναι ότι είμαι αγνώμων, δηλαδή έχω καλά πράγματα στη ζωή μου και δεν μπορώ να τα απολαύσω, και το γεγονός ότι νομίζω κάπου βαθιά, χωρίς να δεν το αντιλαμβάνομαι, νομίζω δεν με συγχωρώ και το βλέπω έτσι και να κάνω. Συνέχεια με κρίνω πάρα πολύ αυστηρά, δηλαδή είναι αδιανόητο να κάνω οποιοδήποτε λάθος και συνέχεια. Δηλαδή αυτό. Εκείνο που με κάνει είναι ότι
δεν έχω ευγνώμονα καρδιά. Δεν έχω ευγνωμοσύνη. Το ότι σήμερα ήρθες εδώ πέρα δείχνεις ότι έχεις ευγνώμονα καρδιά. Και ότι προσπαθείς. Το θέμα μου είναι που δεν έχω ποτέ έτσι. Βιαζόμαστε. Αυτό που θέλω εγώ τουλάχιστον. Όχι, βιαζόμαστε να έχουμε τα αποτελέσματα. Ας προσπαθούμε εμείς και τα αποτελέσματα θα έρθουν. Δεν είναι οι εποχές όπως παλιότερα που οι άνθρωποι ήμασταν πιο απλοί. Έχουμε γίνει πιο δύσκολοι. Άρα θα πρέπει να έχουμε μεγαλύτερη υπομονή και στα αποτελέσματα. Γιατί δεν έχουμε να αντιμετωπίσουμε απλότητα, αλλά πολυπλοκότητα και στις σκέψεις μας και στις κινήσεις μας και στις πράξεις μας. Γι' αυτό θα έχουμε υπομονή και θα προσπαθούμε και θα δώσει ο Θεός το αποτέλεσμα. Υπομονή μόνο. Όχι άμεσα αποτελέσματα. Δεν θα τα βρούμε σε αυτή την εποχή. Έτσι δεν είναι. Και η συγχώρεση προς τον εαυτό πώς γίνεται? Η συγχώρεση προς τον εαυτό σου, είπαμε, το να προσπαθούμε να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε στον ΙΑ και στο ΑΑ. Να συνεχίζουμε να ζούμε αυτό το πράγμα